Στο σημερινό βίντεο θα πρέπει να κάνω 5 challenges για να κερδίσω ένα δώρο που θα μου έχει ως το τέλος του βίντεο ο κύριος Αλεξούκος. Καθίστε μέχρι το τέλος, like, subscribe, καλή χρονιά σε όλους. Έχουμε έρθει παραλιακά, είναι ξημερώματα, έχει πάρα πολύ κρύο και το πρώτο challenge είναι να βουτήξω στη θάλασσα. Τα υπόλοιπα όμως θα τα πω εγώ, οπότε συντονιστείτε και πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο. Φύγαμε. Η θάλασσα παίζει να είναι πάγος. Το βράδυ χτύπησε 3 βαθμούς και τώρα που βγαίνει ο ήλιος σιγά σιγά έχει 10. 3, 2, 1. Θα μπει! Ο ακραίος! Παιδιά, μπήκε! Ο ακραίος! Κρύα! Παιδιά, ρευμονία! Το κάνω ο ακραίος! Η πετσέτα. Παιδιά, έχει πάρα πολύ κρύο. Αξίζει like, subscribe και πάμε να συνεχίσουμε τα υπόλοιπα challenge. Και τώρα σειρά έχουν 4 ακόμα ακραία challenge για να κερδίσω το δώρο του Alex. Το επόμενο challenge που πρέπει να πετύχω είναι 2 strikes στο bowling. Δύσκολο. Ναι, Νίκο, τι challenge είναι αυτά? Έχω να πάω πάρα πολλούς μήνες για bowling. Γι' αυτό πριν ξεκινήσουμε για να πετύχω το challenge θα κάνω λίγο προπόνηση. Και τελευταία φορά που παίξαμε μαζί, θυμάσαι ότι δεν μπορούσες να κάνεις πολλά strike. Όταν παίζαμε με τον Alex, το bowling είχα κάνει ένα strike. Οπότε τώρα θα προπονηθούμε για λίγο. Θα ρίξω έτσι 3-4 μπαλιές και μετά θα βαρέσω. Έτοιμος ο Γκρέγκορη για μεγάλες μάχες. Αυτό λέω ότι έχω καιρό να παίξω. Δες τώρα πώς παίζουνε. Έτσι παίζουμε. Μετά τις προσπάθειες που έκανα, κάποιες fail, κάποιες όχι. Πάμε να προσπαθήσουμε τώρα τα strike. Άντε, καιρός είναι να τα βάλουμε. Θα βγουνε? Θα βγουνε. Όπα ρε. Έλα. Γρηγόρη. Όχι ρε. Καλά το πας όμως. Έλα. Μπρο, αξίζω να έχω 5 προσπάθειες. Ναι. Ωραία. Όχι ρε. Παρέτατο. Έλα. Καλό. Έλα ρε. Πάλι 3. Παπά. Έτσι βαράνε strike, καταλαβες. Άμα βαρέσει δεύτερο strike, Δεύτερο σερί. μετράει για εμένα. Δεύτερο strike. Όχι ρε μπρο. Όχι ρε μπρο. Μία είναι της Παναγίας. Not bad. Όχι. Μία παιδιά. Δυστυχώς το challenge με τα 2 strike το χάνω και αν δεν μπορέσω να καταφέρω τα επόμενα challenge θα χάσω το δώρο του Alex. Το επόμενο challenge λέει να βάλω ανάποδο καλάθι στην μπασκέτα από το τρίποντο και έχω 10 προσπάθειες. Δύσκολο, φίλε. Ξέρετε ότι δεν έχω καθόλου σχέση με το άθλημα, έτσι. Γενικά με κάποιο άθλημα έχει σχέση. Έπαιζα παλιά μπάσκετ, ρε μπρο, το έχω πει. Άρα έχει σχέση με το άθλημα. Άκου. Έπαιζα όταν ήμουν 11, ρε φίλε, για ένα δεκάμηνο. Ξέρω κάτι τέτοια. Ποτέ όταν έπαιζα μπάσκετ δεν μπορούσα να κάνω αυτό με τα πόδια, έτσι. Το κάνω εγώ. Θα τα περίεργα. Το κάνω εγώ. Θα το κάνεις εσύ. Πριν βάλω αυτά τα γυριστά που πρέπει να βάλω το καλάθι, θα κάνω λίγο κάποιες σουτιές, να το πω πώς το λένε. Έτσι μια προπονησούλα, ρε φίλε, λίγο πριν. Μια εξάσκηση. Γιατί έχω να παίξω από τα 11 μου. Ασχολίαστο. Είναι αρκετά δύσκολο αυτό, θα μας πάρει πάρα πολύ ώρα. Όπα! Θα στραμπολίξω το πόδι, ρε. Δεν, έτσι. Έχω άλλη μια προσπάθεια. Άλλη μία. Τσακ. Παπ. Προσπαθώ γενικά. Κάπως καλύτερα τώρα. Προπονούμε. Μετά την προπόνηση πάμε να δούμε τα ανάποδα τώρα. Για να δούμε, θα τα καταφέρεις. Δώρο είναι αυτό. 10 προσπάθειες. Δώρο είναι αυτό, φίλε. Τι δώρο όμως είναι το θέμα? Πάμε για την πρώτη. Ήσουνα στην μπασκέτα. Ήμουνα στην μπασκέτα, οπότε θέλει λίγο πιο εδώ κάπως να πάρει. Κάπως λίγο. Οκ, θα το προσπαθήσω. Έχω άλλες 9 προσπάθειες. Πάμε. Φύγαμε και για την τρίτη προσπάθεια. Έλα ρε! Από τη μια γωνία στην άλλη. Δεν έχω βρει ακόμα το κέντρο, ρε γάμο το. Τέταρτη. Είσαι κοντά. Έλα ρε! Το κέντρο το έχει ο Νίκος. Στις 10 το έχω σίγουρα. Πάρε την μπαλίτσα σου. Καλά. Κολόμπαλα! Ρε μαλάκα, δεν το ευθεία μου. Δες. Και δεν σου πάει! 8η προσπάθεια. Άλλες 2. Χάνεις το δώρο μετά. Χάνω το δώρο όντως, γιατί έχω χάσει ήδη ένα challenge και δεν πρέπει να χάσω άλλο. Έχω κουραστεί. Δεν είμαι εγώ για αυτά. Κέντρο. Εδώ πρέπει να την έχω έτσι.
8η προσπάθεια και δεν την πέτυχες. Τώρα, αν δεν τα πετύχεις αυτά εδώ πέρα τα δύο, πήγαινε πάρε μπαλίτσα. Κάνεις το challenge και δεν έχει νόημα, ρε φίλε. Οπότε 2 ακόμα. 2 ακόμη. Πήγαινε κάτω κατευθείαν, ρε συντές κέντρο, έλα να σε βοηθήσω λίγο. Πάρε την μπάλα. Κέντρα, ρε λίγο το τέρμα σου εκεί πέρα. Το Είναι εδώ το καλάθι. Το καλάθι και ωραία, το τέρμα. Ναι. εδώ. Ωραία. Γύρνα τώρα έτσι ακριβώς από πίσω. Γύρνα. Ίσιοσε, μπράβο, ίσιοσε τα χέρια σου. Δώσε δύναμη στην μπάλα, όχι πάρα πολύ να φύγει πίσω, ούτε να μείνει πολύ μπροστά. Να πάει στο καλάθι. Και ρίξε. Πάμε. Ρίξε. Και το είπα! Είδες, θέλει τεχνική όλο το πράγμα. Θέλει τεχνική. Παιδιά, έχω καταϊδρώσει, δεν είμαι καλά. Οπότε το πέτυχα. Άλλο ένα. Κι άλλο ένα. Challenge. Βρήκαμε τον πρώτο YouTuber, το συναντήσαμε. Σκιουράκι, καλησπέρα. Καλώς ήρθες βασικά στο κανάλι. Εσύ, Άγγελο, ναι. Όσοι ξέρετε το Σκιουράκι, από εδώ είναι ο Σκιούρος. Μοντέλο. Έχω ένα challenge αυτή τη στιγμή. Το challenge Ωραία. είναι να βρω ένα YouTuber που το βρήκα το YouTuber και να πάρουμε από ένα πιτόγυρο ο καθένας και θα κάνουμε έτσι ένα μικρό food fight και θα πρέπει κανονικά να σε κερδίσω για να πετύχω και το challenge. Το φάω εγώ πιο γρήγορα από σένα. Εγώ θέλω να πετύχω το challenge για να κερδίσω και το δώρο στο τέλος του βίντεο. Δεν ξέρεις πόσο γρήγορα τρώω. Δες, πάμε. Θέλω να μου πεις πώς τρως το σουβλάκι σου. Πίτα, καλαμάκι, χοιρινό, ντομάτα, πατάτα, κρεμμύδι, σως. Αλλά αυτός έχει χάσει ήδη, ρε φίλε, έχει βάλει τα υλικά. Εγώ θα πάρω μόνο πατάτα σως και το καλαμάκι. Φύγα μια παραγγελία. Σε 5 λεπτάκια πιστεύω θα είμαστε έτοιμοι. Αυτή η βλακιά που έχει κάνει εσύ είναι ότι έχει βάλει πολλά υλικά. Εγώ επειδή είμαι χρόνια στο σπορ. Σε εγώ και έτσι, έχω φάει ήδη 2 πιάτα μακαρόνια. Αυτό πρέπει να τώρα παραπάνω και από μένα, ρε. Δεν ενημερώθηκα νωρίς για το challenge αυτό. Εντάξει, θα τα δούμε στην πορεία. Το έχουμε. 5 minutes later. Του παιδιού. Ευχαριστώ Ευχαριστούμε. πολύ. Παραλάβαμε και τα δύο πιτόγυρα. Αυτή τη στιγμή το βλέπω, του τρέχουν τα σάλια. Μα φαίνεται διαφορά, δες το. Βάλτε λίγο δίπλα-δίπλα. Αυτό είναι πιο μπουχτισμένο και το δικό μου είναι πιο απλό σουβλάκι. Και Είναι θα για νικήσω food και fight. έτσι. Άμα με κερδίσει έτσι και χάσει το challenge, πραγματικά πρέπει να με πείτε. Δεν ξέρω, βασικά όχι, έχω μπει σε φόρμα έτσι, με βλέπει. Σε βλέπω. Είσαι έτοιμο, Σκιουράκι. Ένα, πάμε. Ξεκινήσανε. Καλό, νόστιμο. Φίλε, βγαίνουν οι καπνοί, φαίνονται στην κάμερα. Άμα με κερδίσει και με αυτό τα λιγά πώ είναι μέσα, Παναγιά μου. Δεν μιλάει όμως, δεν μιλάει, το παίζει έξυπνα. Δεν πήρα νερό. Θα πεθάνω στο πίσω. Ποιος είναι πιο κοντά, να δω πιτούλες. Όπα, νομίζω είστε ήδη. Ω, Παναγιά μου. Κάτω! Θα σπάσεις αλλιώς το challenge, Γρηγόρη, πρέπει να το σοβαρέψεις. Πρέπει να το κάνω, έχω ένα δώρο να κερδίσω το τέλος του βίντεο. Το βλέπεις, δες το. Όπα! Νερό. Νερό, δεν Ωραία, φίλε. Νερό. Το έχω. Δεν πουλιά. Γρηγόρη! Δεν το κερδίζεις εύκολα, φίλε. Δεν το κερδίζεις εύκολα. Κατακάηκα, παιδιά. Ήσουν πολύ σκληρός αντίπαλος. Και έγινε και σκάρα. Δώσε το χέρι. Εντάξει, είναι άδικο. Το έχεις αρχίσει. Πόσα βίντεο έχεις φάει. Έχω πολλά. Πρώτη φορά, καλά πήγα. Και τελευταίο challenge για να κερδίσω το δώρο μου θα πρέπει να βάλω καλάθι. Από το κέντρο. Από το κέντρο, παιδιά. Έλα. Εδώ δεν μπορούσα ανάποδα Έλα. από το τρίποντο. Έλα να με πιάσεις. Θα έλθω. Θα κάτσεις όμως. Είμαστε στο κέντρο και δείτε που είναι η μπασκέτα. Το έχουμε. Να κάνω εγώ πρώτα κάτι προσπάθειες. Κάνε εσύ πρώτα και θα κάνω κι εγώ μετά. Για να σε δω. Αλλά το έχω το κέντρο, φίλε, δεν μπορείς να πεις. Φίλε, το έχεις στο κέντρο. Οχο. Ναι, εσύ το κάνεις έτσι και πεταγώσουν. Εγώ ξέρω θέλω να προσπαθήσω. Πώς. Με το ένα χέρι έτσι να δώσω δύναμη για να φύγει. Ω, δεν θα μπει, φίλε. Δεν παίζεις βόλεϊ, αδερφέ. Περίμενα να το προσπαθήσω. Κάντο μια προσπάθεια, αλλά χάνεις μια ευκαιρία. Όχι, περίμενε. Δοκιμή κάνεις πάλι. Δοκιμή, Όχι. Έχεις μπει ήδη στο κλίμα, μην μου λες εμένα μαλακίες. Θα τη χάσω την πρώτη προσπάθεια, αλλά θέλω να το δω λίγο. Πάλι το κέντρο θέλουμε. Πάμε για τη δεύτερη προσπάθεια. Δεν μπορώ να δώσω δύναμη έτσι. Δεν μπορώ, ρε. Δεν μπορώ να δώσω τόσο δύναμη όσο πρέπει. Ρίξ' το. Δεν μπορώ. Θα τη φάω. Όχι! Όχι! Το έχεις έτσι νομίζω. Πιστεύω θα το βάλω. Έχω χάσει το μέτρημα, φίλε. Κι εγώ, φίλε, για το δώρο. Ρε. Πάμε. Ή δεν ήταν η τελευταία ή ήταν από τις τελευταίες. Πάντως πάντα στο τέλος. Όχι, ξεθεώθηκα, φίλε. Πάντα στο τέλος θα καταφέρνεις. Ξεθεώθηκα, αλλά κέρδισα το δώρο! Το κέρδισα! Το κέρδισα! Πού το! Το δώρο σου! Αυτό! Αυτό. Μπορούμε να κάνουμε μαζί την αποκάλυψη, θέλεις. Τι πιστεύεις ότι χωράει. Εκεί πέρα! Ναι. Θες να ακούσεις λίγο το περιεχόμενο. Ναι. Ναι. Τι είναι αυτό το. Μα ακούγεται σαν. Το βαράζ, ρε! Τι κάνει! Τι είναι αυτό! Subscribe όλοι! Αυτό είναι το δώρο μου! Για το δώρο μου είναι, από ό,τι κατάλαβα, να κάνεις subscribe. Έκανα εγώ όλα αυτά τα challenge για να πάρω. Subscribe! Subscribe όλοι, like στο βίντεο και θα τα δούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ως το επόμενο! Καλή χρονιά σε όλους! Peace!